Η Αλέκα Παπαρίγα, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ και πρώην Γενική Γραμματέας του Κόμματος, ήταν η κεντρική ομιλήτρια της εκδήλωσης για την παρουσίαση του βιβλίου της Ιδεολογικής Επιτροπής που εκδόθηκε πρόσφατα από τη σύγχρονη εποχή με τίτλο «Κόμμα παντός καιρού. Ιδεολογική, πολιτική και οργανωτική ισχυροποίηση του ΚΚΕ», που πραγματοποιήθηκε χθες το απόγευμα στο Δημοτικό Οδείο Λάρισας. Η κυρία Παπαρίγα, στο πλαίσιο της ομιλίας της σε ένα πυκνό ακροατήριο, τόνισε ότι ο τίτλος του βιβλίου είναι επίκαιρος και πως δεν εννοεί ότι πρόκειται για ένα κόμμα που προσαρμόζεται, αλλά ότι υποχρεώνεται να κατακτά και να προσεγγίζει την ικανότητα να τραβά τον ίσιο δρόμο της πάλης, ενταγμένη στον δρόμο για τον σοσιαλισμό. Όταν λέμε κόμμα παντός καιρού, δεν εννοούμε ότι πρέπει να είμαστε ένα κόμμα που προσαρμόζεται και πάει ανάλογα με το που φυσάει ο άνεμος. Το παντός καιρού εννοεί ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στη βάση, αν θέλετε, και της μακρόχρονης εμπειρίας του και της νέας πείρας που προστίθεται, υποχρεώνεται από τα ίδια τα πράγματα να κατακτά, να προσεγγίζει, θα έλεγα, να κατακτά την ικανότητα, όσο γίνεται, να τραβά τον ίσιο δρόμο, θα έλεγα, που ο ίσιος δρόμος, την ευθεία, που είναι η πάλι στο έδαφος βεβαίως των καθημερινών και οξυμένων προβλημάτων, ενταγμένη αυτή η πάλι στον δρόμο πάλι για τον σοσιαλισμό. Είναι μια ευθεία νοητή όμως πολιτικά γραμμή. Η κυρία Παπαρίγα ανέφερε επίσης ότι είναι δηλητήριο η μείωση των απαιτήσεων του λαού και της εργατικής τάξης από τις σύγχρονες ανάγκες και τη μείωση του ριζοσπαστισμού της ελληνικής κοινωνίας.